Παιδιά, καλώς ήρθατε στο Παγκόσμιο Grand Prix. Και θα αρχίσουμε τώρα. 1, 2, 3. Όλοι τράκια στράκαρε. Έσκασε λάστιχο και να βγάζουμε McQueen. Κάνει τράκια, παίρνει στα πίτι stop. Zip, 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 zip. Και έτοιμος είναι τράκιας. Και τώρα στη σειρά του κεραμιού McQueen. Zip, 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 zip. Έτοιμος. Και στην πρώτη τεσσάρτα. Είναι τελευταίος γύρος. Και νυχτής ο κεραυνός McQueen. Ναι. Κιτσέ. Κεραυνή, πώς μας κέρδισες? Έτρεξα γρήγορα και σας πέρασα άρχοντα. Ναι, ωραία. McQueen θες πάω μία βόλτα με την καρότσα μου γύρω. Με το πίστα. Ναι. Ciao. Yeah.